Απόφασή της να αποσύρει τις γερμανικές δυνάμεις από όλες τις νατοικές επιχειρήσεις στη Μεσόγειο. Το ρήγμα στους κόλπους της συμμαχίας επιδιώκει να εκμεταλλευτεί ο Καντάφη, προκαλώντας ανησυχία στους εξεγερμένους αντικαθεστωτικούς. 2 ώρες μετά από το νέο βομβαρδισμό στην περιοχή της Τρίπολης, στη λιβική τηλεόραση εμφανίστηκε ο Μωμάρ Καντάφη χθες το βράδυ για να εμψυχώσει τους οπαδούς του. Demonstrations are all over the world against this aggression, unfounded aggression against the United Nations Charter, blatant aggression by a group of fascists. They will be sent to the history's dustbin. Η πρώτη δημόσια εμφάνιση του Καντάφη από την έναρξη των επιχειρήσεων έγινε στη βάση Μπαμπάλα Ζιζίγια που έπληξαν προχθές βρετανικοί πύραυλοι Τόμαχοκ, ισοπαδώνοντας ένα κτίριο περίπου 100 μέτρα από τη σκηνή του Λίβιου ηγέτη. Αυτά τα πυροτεχνήματα δεν μας τρομάζουν, διακήρυξε. Ο Καντάφη δεν αναφέρθηκε στους ισχυρισμούς των αντικαθεστωτικών ότι ένας από τους γιους του, ο Χαμίς, έχει σκοτωθεί. Το ζήτημα έθιξε όμως η Χίλαρη Κλίντον, κάνοντας μάλιστα λόγο για ρογμές στο περιβάλλον του Λίβιου ηγέτη. We hear it from many different sources, and that's why I can't confirm it. I can't give any confirmation because the evidence is not sufficient. Στην Ανατολική Λιβύη επιβεβαιώνεται ότι η επιχείρηση διάσωσης των 2 πιλότων του αμερικανικού μαχητικού F-15 που συνετρίβη χθες πήρε άσχημη τροπή όταν οι πεζοναύτες άνοιξαν πυρ κατά των ντόπιων και τραυμάτισαν σοβαρά αρκετούς χωρικούς που τους πέρασαν για στρατιώτες του Καντάφη. Ο Μπαράκ Ομπάμα, μετά από γύρο τηλεφωνικών επαφών με τον Νικολά Σαρκοζή, τον Ντέιβιτ Κάμερον αλλά και τον Ταγί Ερντογάν, δήλωσε ότι είναι θέμα ημερών η μεταβίβαση του ελέγχου των επιχειρήσεων από τους Αμερικανούς. Φαίνεται ότι θα τον αναλάβει ένα πολιτικό διευθυντήριο με τη συμμετοχή χωρών του ΝΑΤΟ αλλά και αραβικών χωρών όπως το Κατάρ και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα που μετέχουν στις επιχειρήσεις. I would expect that over the next several days we will have clarity and a meeting of the minds of all those who are participating in the process. Σύμφωνα με αξιωματούχο του ΝΑΤΟ, υπό τον συντονισμό του στρατηγείου της Νάπολης θα γίνονται από σήμερα οι περιπολίες των πολεμικών πλοίων που επιβάλλουν εμπάργκο και ναυτικό αποκλεισμό της Λιβύης. Αλλά η Γερμανία απέσυρε τα πολεμικά πλοία της από τις επιχειρήσεις του ΝΑΤΟ στη Μεσόγειο, καθώς και τους Γερμανούς στρατιωτικούς από τα πληρώματα των λεγόμενων υπτάμενων ραντάρ, των AWACS. Βομβιστική επίθεση στο κέντρο της Ιερουσαλήμ έγινε το μεσημέρι σε ώρα αιχμής, με αποτέλεσμα να τραυματιστούν περίπου 30 άνθρωποι. Η βόμβα εξεράγει κοντά στον σταθμό των λεωφορείων, δίπλα σε όχημα που ήταν γεμάτο επιβάτες. Σύμφωνα με το Ισραηλινό ραδιόφωνο, μερικοί από τους τραυματίες νοσηλεύονται σε σοβαρή κατάσταση. Είχαν προηγηθεί επιθέσεις με ρουκέτες από τη λωρίδα της Γάζας εναντίον του νοτίου Ισραήλ και αεροπορική επιδρομή των Ισραηλινών, στην οποία σκοτώθηκαν 8 Παλαιστίνοι. Ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου ανέβαλε προγραμματισμένο ταξίδι του στη Ρωσία και προεδρεύει αυτή την ώρα έκτακτη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου.